Φίλες και φίλοι, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο των MC Pod, των podcast, στην περίπτωση αυτή βέβαια vidcast ή vodcast, ακόμα δεν έχει καταλήξει η μπίλια, του Mediterranean College. Μαζί μου σήμερα είναι ένα εκπληκτικό, ένα καταπληκτικό ζευγάρι, το οποίο δεν σας κρύβω ότι το ζηλεύω όταν το παρακολουθώ. Είναι η Haha Nomads. Είναι ο Κωνσταντίνος και η Νίκη, είναι η Νίκη και ο Κωνσταντίνος, με τους οποίους θα κάνουμε μια πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση σήμερα, κυρίως γιατί το lifestyle που έχουν ασπαστεί είναι κάτι το οποίο πλέον, αν θυμάμαι καλά, κάποια στιγμή μου είχατε πει ότι 40 εκατομμύρια άνθρωποι στον κόσμο το έχουν πλέον υιοθετήσει ως τρόπο ζωής. Το να είσαι digital nomad. Λοιπόν, χαίρομαι που σας έχω. Κωνσταντίνε, Νίκη, the floor is yours. Γεια σου, Ρόμπερτ! Γεια σου Ρόμπερτ, γεια σε όλους όσους παρακολουθούν το βίντεο αυτή τη στιγμή. Χαρά μας και τιμή μας να μιλήσουμε για τον τρόπο ζωής μας και για κάτι τόσο νέο, γιατί προφανώς το digital nomad lifestyle, ο τρόπος ζωής αυτός δεν θα ήταν δυνατός χωρίς τις πολύ πρόσφατες εξελίξεις της τεχνολογίας και ιδίως την επιτάχυνσή τους με την πανδημία που περάσαμε, τον COVID, και βλέπουμε μια έκρηξη στον αριθμό των ανθρώπων που εργάζονται από το σπίτι, που εργάζονται διαδικτυακά. Όπως είπες, αυτή τη στιγμή είμαστε 35 με 40 εκατομμύρια άνθρωποι στον κόσμο και σύμφωνα με εκτιμήσεις θα φτάσουμε τα 90 εκατομμύρια μέσα στα επόμενα 5 χρόνια. Όπως καταλαβαίνεις, εξελισσόμαστε με ραγδαίο ρυθμό. Να πω όμως κι εγώ ότι το nomad lifestyle, όχι το digital nomad lifestyle, υπήρχε πάρα πολύ παλιά. Από αρχαιότητα, από την Από αρχαιότητα. αρχαιότητα, από την αρχαιότητα υπήρχε. Οι άνθρωποι Όσο μετακινούνταν και όταν άρχισαν να υπάρχει αγροτική εργασία, θέλησαν να αποκτήσουν μόνιμη βάση για να μπορούν να έχουν τις οδιές τους και μετά άρχισαν να χτίσουν σχολεία, νοσοκομεία και έτσι εγκαταστάθηκαν και μετά από λίγο καιρό άρχισε να θεωρείται φυσιολογικό να μένουμε μόνιμα να κάπου. μένεις. Παιδιά, είναι φοβερό τώρα αν το σκεφτείς. Δηλαδή, αν πάμε λίγο, δούμε το big picture, πάμε πίσω 15-20 χιλιάδες χρόνια, μάλλον 10.000 χρόνια που ξεκίνησε η αγροτική επανάσταση, η γεωργική επανάσταση, τότε εγκατασταθήκαμε. Μμμ. Κατά τα άλλα, περιφερόμασταν. Ναι. Και δεν είχαμε ούτε Wi-Fi, ούτε τίποτα τότε, έτσι. Και Ναι. τα καταφέρναμε. Να αναφέρουμε, για να μην το ξεχνάμε αυτό, ότι ακόμη υπάρχουν νομάδες. Συνεχίζουν να ζουν με αυτόν τον τρόπο, πολλοί άνθρωποι στον κόσμο. Εμείς φυσικά έχουμε εγκατασταθεί και θεωρούμε ότι αυτό είναι φυσιολογικό, αλλά υπάρχουν και νομαδικές φυλές που συνεχίζουν να ζουν με νομαδικό τρόπο ζωής. Υπάρχουν και οι Κωνσταντίνε, επειδή είσαι και κατά το ίμιση Βρετανός, θα θυμάσαι και στη Βρετανία ότι τους λέμε travelers. Travelers είναι κάποιοι άνθρωποι Ναι, οι οποίοι αυτό κάνουν. ναι, ναι. Μάλιστα, ωραία. Πώς ξεκίνησε, ρε παιδιά, όλη αυτή η ιστορία? Πώς ξεκίνησε, ήμασταν στην Αγγλία, δουλεύαμε, εργαζόμασταν στην Αγγλία. Στη συνέχεια ο Κωνσταντίνος βρήκε δουλειά στη Βραζιλία, στο Ρίο ντε Τζανέιρο, όπου εργάστηκε για 2 χρόνια σε ένα βρετανικό σχολείο. Αλλά ταυτόχρονα είχαμε αρχίσει να ασχολούμαστε έτσι με διαδικτυακά πράγματα, διαδικτυακές εργασίες. Ο Κωνσταντίνος να κάνει ιδιαίτερα μαθηματικών, εγώ να διδάσκω pole dancing τότε, στη συνέχεια yoga και ξεκίνησα και αυτό το κανάλι που έχουμε, το Haha Nomads, σε όλες τις πλατφόρμες πλέον, Facebook, TikTok, Instagram και YouTube. Και λέμε πώς θα γίνει, αρχίσαμε να ταξιδεύουμε στη Βραζιλία, πώς θα γίνει να συνεχίσουμε να ταξιδεύουμε, γιατί μας άρεσε πάρα πολύ. Να το κάνουμε μόνιμα δηλαδή, όχι να συνεχίσουμε απλά στις διακοπές που είχαμε τότε μερικούς μήνες το χρόνο, Ναι. να το κάνουμε συνέχεια. Γιατί κάποια στιγμή σκεφτήκαμε, γιατί πρέπει να επιστρέψουμε στο σπίτι. Δεν θέλω να Σωστά, σωστά. επιστρέψουμε στο σπίτι. Βέβαια, το είπατε, το είπες Νίκη μόλις τώρα, ότι βασική, το είπε και ο Κωνσταντίνος νωρίτερα, βασική προϋπόθεση είναι να έχεις κάτι το οποίο να είναι επαγγελματικά online. Μμμ. Δεν μπορείς να το κάνεις αυτό το lifestyle, φαντάζομαι, με την ίδια ευκολία. Καλά, προφανώς, έτσι. Προφανώς. Έχουμε Και γνωρίσει κόσμο που το κάνει πουλώντας βραχιολάκια, πουλώντας βραχιόλια, πουλώντας κάρτες και άλλες χειροτεχνίες. Δηλαδή, πολλοί άνθρωποι έχουν βανάκι, ταξιδεύουν με το βανάκι τους, πουλάνε τις χειροτεχνίες τους, τις προετοιμάζουν το πρωί και τις πουλάνε το απόγευμα. Και υπάρχουν και σωστό. άλλοι τρόποι. Ας πούμε, υπάρχουν άνθρωποι που έχουμε γνωρίσει που δουλεύουν σε hostel ως αντάλλαγμα τη διαμονή τους, τη διατροφή τους και έτσι έχουν ελάχιστα έξοδα και συνεχίζουν να περπατάνε. Κάποιοι άλλοι το κάνουν με ποδήλατο. Δηλαδή, βλέπω ότι υπάρχουν πολλοί άνθρωποι που βρίσκουν διαφορετικούς τρόπους να ταξιδεύουν και εδώ κολλάει το όπου υπάρχει θέληση, υπάρχει και τρόπος. Σωστό, σωστό, σωστό. Ακριβώς. Άρα λύσατε το πρώτο, τα φέρατε έτσι ώστε να έχετε online επαγγέλματα που γίνονται online
Και το δεύτερο ερώτημα που μου έρχεται, ρε παιδιά, στο μυαλό είναι γιατί Λατινική Αμερική. Ωραία, κοίταξε, πολύ καλό ερώτημα και η απάντηση είναι κατά κύριο λόγο πρακτικής φύσης. Η δική μου εργασία αποτελούνταν ουσιαστικά από ιδιαίτερα διαδικτυακή εργασία παράδοση μαθημάτων ιδιαίτερων μαθηματικών με μαθητές που βρίσκονταν στην Αγγλία ως επιτοπλίστων, στο Ηνωμένο Βασίλειο. Δηλαδή η σχέση μου με το Ηνωμένο Βασίλειο επαγγελματικά δεν έχει διακοπεί από το 2016 που πήγα στο Ηνωμένο Βασίλειο και έτσι επειδή οι μαθητές μου βρίσκονται εκεί είναι πολύ απαγορευτικό να φύγουμε από το Ηνωμένο Βασίλειο πιο ανατολικά. Γιατί εγώ εργάζομαι το απόγευμα ως καθηγητής ιδιαιτέρων και έτσι εργάζομαι ας πούμε από τις 4 ως τις 10 ώρα Ηνωμένο Βασιλείου. Στην Ελλάδα αυτό θα ήταν 6 το απόγευμα με 12 τα μεσάνυχτα. Στην Ταϊλάνδη μπορεί να ήταν 11 το βράδυ με 5 το πρωί και ούτω καθεξής. Έτσι, εμείς επειδή ήδη βρισκόμασταν στη Βραζιλία και είχαμε βιώσει την διαφορά ώρας με το Ηνωμένο Βασίλειο που ήταν 3 με 4 ώρες ανάλογα με την περίοδο του χρόνου νωρίτερα. Αυτό με εξυπηρετούσε εμένα, έτσι, εγώ εργαζόμουν νωρίτερα. Έτσι συνειδητοποιήσαμε ότι μπορούμε να βρισκόμαστε περίπου 4 με 6 time zones, ώρες χρόνου, ας πούμε, δυτικά της Αγγλίας και αυτό σημαίνει ότι κατά μία έννοια είμαστε περιορισμένοι γεωγραφικά μεταξύ Βραζιλίας και Μεξικό, πολύ χονδρικά. Και μας εξυπηρέτησε φυσικά πολύ και το γεγονός ότι μιλούσαμε ήδη πορτογαλικά, που μας έδωσε πρόσβαση σε όλη τη Βραζιλία, αν θέλεις, από άποψη κοινωνίας. Και στη συνέχεια αποφασίσαμε να συνεχίσουμε να εξερευνούμε τη Λατινική Αμερική. Πάντα με βάση το γεγονός ότι το time zone ήταν εξυπηρετικό, αλλά και με το γεγονός ότι μας άρεσε πολύ ο τρόπος ζωής και μπορούσαμε εύκολα μετά τα πορτογαλικά να μάθουμε ισπανικά, κάτι που κάναμε μέσα σε 20 ώρες. Είχαμε ήδη κάνει 90 ώρες μαθημάτων πορτογαλικών και μιλούσαμε άπτεστα, εξαιρετικά. Και στη συνέχεια με τα ισπανικά ξεκλειδώσαμε όλες τις χώρες της Λατινικής Αμερικής. Με μία γλώσσα έχεις καμιά 25 χώρες, ας πούμε. Έτσι από πρακτικής άποψης και πάλι είναι. Βγάζει νόημα. Και δεν είναι μόνο αυτοί οι λόγοι. Υπάρχουν και άλλοι λόγοι. Είναι, ας πούμε, το κλίμα άλλος ένας λόγος. Μας αρέσει να βρισκόμαστε σε μόνιμο καλοκαίρι. Βέβαια, καλοκαίρι έχει και στην Ασία σε πολλές χώρες. Αλλά υπήρχε το άλλο πρόβλημα με τα ωράρια του Κωνσταντίνου στην Ασία. Αλλά αυτός είναι ένας λόγος που δεν επιλέγουμε την Ευρώπη, ας πούμε. Και ο άλλος είναι οικονομικός. Υπάρχουν χαμηλότερες τιμές στη Λατινική Αμερική. Σε όλες τις χώρες που έχουμε πάει, ας πούμε, όχι μόνο τα ενοίκια, αλλά και τα τρόφιμα και το οτιδήποτε άλλο έχουν χαμηλότερο κόστος από τις ευρωπαϊκές πόλεις. Ναι, αυτό στο οποίο αναφέρεται είναι εκεί. Επειδή και αυτό είναι ενδιαφέρον να τα ακούσουν και οι ακροατές μας, παιδιά, γιατί ποσοστό χαμηλότερο μιλάμε, overall, ας πούμε, κόστος ζωής? Ανάλογα με την χώρα, αλλά θα πούμε για παράδειγμα ότι στην Βραζιλία ο βασικός μισθός είναι γύρω στα 230 ευρώ, ας πούμε. Βέβαια, πολλοί άνθρωποι δυσκολεύονται πάρα πολύ να επιβιώσουν με ένα βασικό μισθό, ενώ μπορεί στην Ευρώπη ο βασικός μισθός κάπως, ας πούμε, να βγάζει νόημα κάπου να μπορείς να τα φέρεις βόλτα, εκεί να μην τα φέρνεις βόλτα και να αναγκάζεις να νοικιάζεις μέσα σε μια φαβέλα, σε ψηλοάσχημες συνθήκες, ας πούμε, αν θέλεις. Αλλά γενικότερα μιλώντας, μπορείς να έχεις, ας πούμε, εμείς έχουμε καταφέρει με 2.300 ευρώ το μήνα κατά μέσο όρο, κλείνοντας Airbnb τελευταία στιγμή και αλλάζοντας σπίτι ανά 4 ημέρες, να είμαστε εντάξει, 2 άτομα εξαιρετικά άνετα, σε καλά διαμερίσματα, σε καλές περιοχές, με μια ζωή που δεν μας ενδιαφέρει ιδιαίτερα, ας πούμε, να πάμε να μετρήσουμε πόσο κοστίζει το κάθε τι στο σούπερ μάρκετ. Και να πούμε εδώ πέρα πιο συγκεκριμένα, αν θέλεις, ότι αυτή η διαδικασία ονομάζεται γεωγραφικό arbitrage. Δηλαδή, εγώ εργάζομαι σε μια άλλη χώρα, έχω έναν υψηλό μισθό. Για παράδειγμα, στην Αγγλία μπορεί ένας μέσος μισθός να είναι 3.500-4.000 ευρώ το μήνα. Και εξοδεύω σε μια χώρα όπου ο μέσος μισθός είναι, ξέρω εγώ, 1.000 ευρώ το μήνα. Έτσι, πολύ πιο κάτω. Αυτό ονομάζεται γεωγραφικό arbitrage. Έτσι, εσύ εκμεταλλεύεσαι τη διαφορά μεταξύ των δύο οικονομιών και μπορείς έτσι να βιοποριστείς καλύτερα. Να πούμε και άλλο ένα τεράστιο όφελος, το οποίο είναι το φορολογικό καθεστώς. Γιατί μπορείς, για παράδειγμα, να κάνεις αυτό που κάναμε πρόσφατα εμείς που γίναμε φορολογικοί κάτοικοι Παραγουάης. Σοβαρά. Ναι, ναι, όπου έχει το λεγόμενο territorial tax system. Στην Παραγουάη, εντός Παραγουάης φορολογείσαι με 10% συντελεστή φόρου εισοδήματος. Αυτό είναι στο υψηλότερο κλιμάκιο. Ξεκινάει από 8, πάει 9 και 10%. Αλλά για όσους πάνε στην Παραγουάη και εγκατασταθούν, τουλάχιστον στα χαρτιά εκεί, και έχουν εισοδήματα από το εξωτερικό, πληρώνουν 0% φόρο εισοδήματος. Τι λέτε τώρα? Ναι, ακριβώς. Έτσι. Και να πούμε ότι στην τιμή που ανέφερε ο Κωνσταντίνος προηγουμένως, στα έξοδά μας, συμπεριλαμβάνεται αεροπορικά. Όλα. Υγεία, αεροπορικά εισιτήρια, όλες οι μετακινήσεις. Δηλαδή και που επιστρέφουμε στην Ευρώπη, επιστρέφαμε ανά 2 χρόνια μέχρι στιγμής και πλέον σκοπεύουμε να επιστρέφουμε κάθε χρόνο.
Αυτό είναι το μεγαλύτερο κόστος, ας πούμε, τα αεροπορικά εισιτήρια. Αλλά τα Προφανώς. συμπεριλαμβάνουμε σε αυτά τα 2.300 αυτά τα χρήματα, διαιρούνται δηλαδή Δηλαδή, ανά, ναι, ανά ανά μήνα. μήνα και Ναι. για δύο, άμα το βάλουμε, είναι 1.115 ευρώ. 1150. Α, Ναι, κοίταξε, δηλαδή με 1150 € το μήνα το άτομο ταξιδεύουμε μόνιμα στον κόσμο κάνοντας κάτι που πολλοί νομίζουν ότι θέλει εκατομμύρια και ρωτάνε ρε φίλε πού βρίσκεις τα λεφτά να ταξιδεύεις μόνιμα. Και εγώ γυρνάω και απαντάω ρε φίλε πού βρίσκεις τα λεφτά να μένεις μόνιμα εκεί. Να μένεις. Σωστό, Αν σωστό, πάρουμε σωστό. έναν άνθρωπο ο οποίος μένει στη Γερμανία, Ολλανδία ή Αγγλία, τα λεφτά που δίνει σε φόρους μηνιαίους μπορεί να είναι περισσότερα από όσα ξοδεύουμε εμείς για να ζούμε. και άμα λάβεις υπόψη Ο σου φόρος είναι 50-55% παιδιά στη Σκανδιναβία, στη Βόρεια Ευρώπη γενικά. Προφανώς, ναι, είναι Και άμα λάβει όντως. υπόψη ότι δεν έχουμε σπίτι να πληρώνουμε ρεύματα, αυτό συμπεριλαμβάνεται στη διαμονή μα, δεν έχουμε δικό μα αυτοκίνητο και γλιτώνουμε έξοδα με αυτόν τον τρόπο, δηλαδή βγαίνει αρκετά χαμηλά. Και στι χώρε τη Ασία Θα θα ήταν μπορούσαν να πιο είναι πολύ χαμηλότερε οι τιμέ από ό,τι στη Λατινική Αμερική. Γι' αυτό θέλουμε να επισκεφτούμε και την Ασία στο μέλλον μ. και σκοπεύουμε να το κάνουμε ίσω μέσα στα Λοιπόν, επόμενα 5 χρόνια. πάνω σε αυτό θα σας δώσω ένα tip. Πολύ γνωστοί φίλοι και ούτω καθεξής μιλάνε πολύ για το Βιετνάμ. Μ. Ότι είναι από τις φθηνότερες χώρες, ότι είναι πολύ ανερχόμενη, δηλαδή έχει υποδομή, έχει ασύλληπτο ίντερνετ, δηλαδή έχει καλή υποδομή και είναι, νομίζω, φωτογραφίζει το Βιετνάμ το ότι θέλει να προσκαλέσει σίγουρα digital nomads μεταξύ των άλλων. Το έχουμε Σίγουρα. ακούσει και εμεί Ναι, για το Ναι, ναι, Βιετνάμ. ναι. Πολύ καλά Ναι. λόγια έχουμε ακούσει για το Γνωρίζουμε Βιετνάμ. Έλληνες ψηφιακούς ομάδες που έχουν εγκατασταθεί εκεί πλέον, οι οποίοι εργάζονται Το διαδικτυακά. Βιετνάμ, Ναι, αυτό είναι κάτι που συμβαίνει γενικότερα όσο οι χώρες αντιλαμβάνονται ότι είμαστε ένα growing market, μια ανερχόμενη ας πούμε, αγορά ανθρώπων οι οποίοι είμαστε, αν το σκεφτείς ορθολογικά, είμαστε περίπου 4 Ελλάδες που κινούνται στον κόσμο ναι, ναι, ναι. με τον υπολογιστή τους, έτσι. Οπότε καταλαβαίνεις ότι ένα κράτος το οποίο ενδιαφέρεται να βγάλει κάποιο κέρδος από αυτό κάνει κάποιες διαδικασίες. Μία από αυτές ονομάζεται Digital Nomad Visa. Πολλές χώρες πλέον έχουν αυτή τη δυνατότητα, για παράδειγμα στη Βραζιλία, στην Κολομβία, σε πολλές χώρες μπορείς να το κάνεις, στην Ασία επίσης. Κάτι το οποίο προσελκύει τους ψηφιακούς νομάδες, οι οποίοι πληρώνουν ένα ποσό εκεί με το χρόνο ή με τα 2 χρόνια και μπορούν να εγκατασταθούν εκεί. Αν αποδείξουν ότι μπορούν να βιοποριστούν και αποδείξουν ότι βγάζουν αρκετά χρήματα το μήνα. Για παράδειγμα, στην Κολομβία, τελευταία φορά που είχα ελέγξει ήταν $700 το μήνα. Αν έβγαζες πάνω από $700 το μήνα, μπορούσες να γίνεις digital nomad στην Κολομβία και να εγκατασταθείς εκεί. Πολύ πηγαίνουν στο Medellín. Άρα ουσιαστικά σας ζητάνε ένα πάγιο και έχει αιτήσια βάση η βίζα αυτή, έτσι. Ναι, Κάπως δηλαδή σου έτσι. λένε, βγάζεις πάνω από $700 το μήνα, απόδειξε το, δώσε μου τα invoices, τα payslips σου, Οκ. δώσε μου κάποια απόδειξη ή δείξε μου ότι έχεις ένα ποσό στην τράπεζα για να είμαι σίγουρος ότι δεν θα έρθεις εδώ και θα ζητιανεύεις. Κατάλαβα. Ωραία. Στη συνέχεια, ωραία, πλήρωσε το κόστος της διαδικασίας της Visa, είναι 400, 500, 1000 € πόσα είναι και μετά θα την ανανεώσεις όταν θέλεις να την Οκ. ανανεώσεις. Οκ. Οκ. Λοιπόν, ερώτηση κρίσεως. Κρίσεως επειδή είναι πολύ σημαντική με αυτή την έννοια. Έχουμε παιδιά τα οποία κάνουν τώρα τον bachelor τους, παιδιά που θα τελειώσουν από φοιτούς και μας ακούνε τώρα και θα μας δουν πολύ σύντομα. Να κάνουν ένα τέτοιο βήμα. Δεν ξέρω αν είναι για όλους αυτός ο τρόπος ζωής, Προφανώς δεν είναι για όλους. Προφανώς αλλά δεν είναι. εγώ θα έλεγα ότι μπορούν όλοι να το δοκιμάσουν, να δουν αν τους αρέσει. Γιατί πώς ξέρεις τι σου αρέσει, αν δεν δοκιμάσεις και τους δύο τρόπους ζωής. Έχουμε ήδη δοκιμάσει να μένουμε σε μια μόνιμη κατοικία, έχουμε ήδη δοκιμάσει την ομαδική ζωή και αυτή τη στιγμή προτιμάμε την ομαδική ζωή. Ένας άνθρωπος που δεν έχει βιώσει και τα δύο μπορεί να μεγαλοποιεί πάρα πολύ μέσα στο κεφάλι του όλη αυτή η διαδικασία, να υπάρχουν πάρα πολλές μεταβλητές που δεν μπορεί να ελέγξει, που δεν μπορεί να φανταστεί, λεπτομέρειες, να αγχώνεται, να στρασάρεται και να λέει τελικά ότι εγώ δεν θέλω να το κάνω αυτό, δεν είναι για μένα αυτό ο τρόπο ζωή. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν του αρέσει. Αυτό σημαίνει ότι δεν τολμάνε να βγουν out of the comfort zone ακόμα. Out of the comfort zone. Ναι, δηλαδή έξω από την ζώνη άνεσης, ας πούμε. Να πάνε λίγο παραπέρα από τα όρια τους. Λίγο να κολυμπήσουν στα βαθιά. Που σιγά σιγά με το που το τολμήσεις κάτι τέτοιο ή οτιδήποτε άλλο στη ζωή σου που έτσι είναι λίγο challenging, θα καταλάβεις πόσο δυνατός είσαι, θα καταλάβεις ότι μπορείς να λύσεις το puzzle, να βάλεις όλα τα κομμάτια στη σωστή θέση, να σέβεσαι περισσότερο τον εαυτό σου, να έχεις περισσότερη αυτοεκτίμηση και να καταλάβεις ότι είσαι πολύ πιο δυνατός από ό,τι νομίζεις. Προφανώς, προφανώς. Και είναι και κάτι άλλο. Είναι ότι η συσσωρευμένη αυτή εμπειρία
Εσείς, παιδιά, πρέπει να είσαστε καταπληκτικοί, να σας συνδετήμονες, δηλαδή να είμαστε σε ένα τραπέζι και να θα μονοπολείτε το ενδιαφέρον προφανώς. Δηλαδή έχετε τόσες πολλές εμπειρίες να μεταφέρετε. Εσείς και απ' την άλλη βέβαια το έχετε φτάσει σε ακραία μορφή, με την έννοια ότι είναι 4 μέρες, σωστά, ανά 4 μέρες αλλάζετε. Ναι. Κατά μέσο όρο δηλαδή Κατά αλλάζουμε μέσο αυτές όρο τις ανά τέσσερις ημέρες. μέρες. Αυτό δεν σημαίνει ότι έχουμε αυτή τη ρήτρα, ξέρεις, σε 4 μέρες Ναι, φεύγουμε. ναι, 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 ναι. Σημαίνει ότι συνήθως επιδιώκουμε να βρισκόμαστε σε ένα σπίτι για 7 μέρες. Απλώς μπορεί σε ένα να μείνουμε 7, την άλλη να μείνουμε μία μέρα κάπου κάνοντας στάση κλπ. Και έτσι ο μέσος όρος βγαίνει 4 ημέρες, 4,2-3 θα ήμουν για να Οκ, είμαι πιο ακριβής. οκ. Δηλαδή μέσα στα τελευταία 3 χρόνια έχουμε αλλάξει περίπου 280 σπίτια σε 12 χώρες, ας πούμε. Ω, Επίσης να αναφέρουμε ότι για να μην πάμε μόνο στο κομμάτι το οποίο ανέφερε η Νίκη, το οποίο είναι πολύ σημαντικό για το υπόβαθρο, για το χαρακτήρα, για τις εμπειρίες κλπ. Να πάμε σε λίγο πιο πρακτικά ζητήματα που νομίζω πολλές φορές απασχολούν τους ανθρώπους, που είναι αρχικά πώς να ξεκινήσω. Εγώ δεν θα έλεγα ποτέ σε κάποιον να ξεκινήσει, παίρνω την τσάντα μου και έφυγα, ας πούμε, και θα βρω δουλειά. Θα έλεγα αρχικά, έχεις μια εργασία προφανώς που σου προσφέρει κάποια χρήματα, σου επιτρέπει να επιβιώσεις αυτή τη στιγμή. Παράλληλα δοκιμάζεις μια δεύτερη διαδικτυακή, testing the waters, ας πούμε, που λέμε στα αγγλικά. οκ. Δοκιμάζεις να δεις πώς πάει. Έχω κάποιους πελάτες, αρχίζω να βάζω τα νούμερα κάτω σιγά σιγά. Αναγκαστικά θα πρέπει να πιεστώ αν θέλω να έχω κάποια εξασφάλιση ότι με το που πάω να το κάνω θα μπορέσω να βιοποριστώ χωρίς να τα παίξω, ας πούμε, οικονομικά και να πρέπει να γυρίσω πίσω τρέχοντας. Οπότε πρέπει αρχικά να έχουμε 2 εργασίες, τουλάχιστον αυτό προτείνω εγώ από άποψη εξασφάλισης, και μετά στη συνέχεια να πάμε στο πρακτικό κομμάτι. Πάω και δοκιμάζω ένα Σαββατοκύριακο. Πάω και δοκιμάζω 2 εβδομάδες. Πάω και δοκιμάζω κάτι κοντά στο μέρος μου, μέσα στη χώρα μου, μετά λίγο έξω. Δεν πάω στην Ουγκάντα να δω, ας πούμε, πώς θα είναι για 6 μήνες. Επίσης, πάμε σε πιο πρακτικά κομμάτια μετά όσον αφορά το οικονομικό. Καλό είναι να υπάρχουν 6 month savings, να έχεις ένα plan B σε περίπτωση που χτύπα ξύλο, ξαφνικά η δουλειά σου πάει στραβά. Κάτι δεν πάει καλά, να έχεις αυτό το plan B, να έχεις αυτά τα χρήματα για να μπορέσεις να τα βγάλεις πέρα. Μετά πάμε σε άλλα πρακτικά κομμάτια, που είναι η γλώσσα. Καλό είναι να πας σε μια χώρα όπου μπορείς να συνεννοηθείς. Στη Λατινική Αμερική ελάχιστοι άνθρωποι μιλάνε αγγλικά, έτσι. Θα είναι πολύ δύσκολο για κάποιον που θέλει να το κάνει μόνο με αγγλικά, ή τουλάχιστον θα είναι δύσκολο να το κάνει χωρίς να τον εκμεταλλευτούν οικονομικά και να τον εκμεταλλευτούν σε πολλά επίπεδα της ζωής. Γιατί όταν βρίσκεσαι σε ένα μέρος χωρίς να μπορείς να συνεννοηθείς με τους ανθρώπους, αναγκαστικά θα πρέπει να Προφανώς. έχεις κάποιον εκεί ως μεσάζοντα, έτσι. Και η ίδια εμπειρία. Σίγουρα. Αλλιώς βιώνεις τα πράγματα όταν μπορείς να μπεις στο σπίτι ενός ντόπιου, να μαγειρέψει για σένα, να γνωρίσεις τους φίλους του, τη μητέρα του και όλους. Και αλλιώς είναι όταν μιλάς μόνο αγγλικά και έτσι αναγκάζεσαι να γνωρίζεις Προφανώς. μόνο expats. Προφανώς. Φανταστείτε, έχοντας ταξιδέψει τόσο πολύ, όταν ακούσετε κάποιον ξένο που για κάποιο λόγο μιλάει ελληνικά, δεν ανοίγει η καρδιά. Είναι σαν να ανοίγουν οι πόρτες, δηλαδή ανοίγει η καρδιά σου. Λες, εδώ είμαι. Αλλάζει σχέση, παιδιά, όταν μιλάτε τη γλώσσα των τόπιων. Βέβαια. Προφανώς. Δείχνει Προφανώς. σεβασμό καταρχάς και το εκτιμάει ο κόσμος. Και Σεβασμό μάλιστα. το εκτιμούν. Εμείς Και μιλάμε τώρα 5 γλώσσες, δηλαδή μετά τα ελληνικά, προφανώς μιλούσαμε αγγλικά, αλλά μετά μάθαμε τα πορτογαλικά, στη συνέχεια μάθαμε ισπανικά, τώρα μαθαίνουμε γαλλικά τους τελευταίους μήνες και ο σκοπός μας είναι να μάθουμε μετά ιταλικά και να συνεχίσουμε. Γενικότερα μας αρέσει να μαθαίνουμε γλώσσες που μας δίνουν και πρόσβαση σε πολλές χώρες. Τα ιταλικά θα είναι, ας πούμε, για λόγους ευκολίας θα τα μάθουμε, γιατί ήδη με τις γλώσσες που μιλάμε θα είναι σχετικά εύκολο να μάθουμε ιταλικά. είναι Τα γαλλικά λατινογενείς οι γλώσσες Ναι, αυτές. Είναι πολύ κοντά, πολύ κοντινές. ακριβώς, Θα ναι. πάμε σε αραβικά όμως. Μετά όμως θα πάμε σε κάτι σαν τα αραβικά, μάλλον για να μπορούμε να πιάσουμε πάλι πολλές χώρες με μία γλώσσα. Επίσης, αυτό που ήθελα να αναφέρω για τις γλώσσες είναι ότι νομίζουμε ότι είναι μία γλώσσα, αλλά εν τέλει αρχίζει να ταξιδεύεις και συνειδητοποιείς ότι υπάρχουν πολλές παραλλαγές της γλώσσας. Και έτσι, ας πούμε, μιλάμε, ναι, μεν ισπανικά, αλλά για παράδειγμα το καλαμάκι στο Μεξικό μπορεί να είναι ποπότε, στην Κολομβία να είναι πιτίγιο, σε άλλες χώρες να είναι παχίτα, σε άλλες να είναι σορβέτε. Και αλλάζεις χώρα και λες, Έτσι είναι. συγγνώμη, γεια σας, θέλω, ξέρω εγώ, λες, yo quiero palta. Και ο άλλος σε Αβοκάντο. κοιτάει για το αβοκάντο, να σε κοιτάει, τι είναι αυτό το palta, δηλαδή, palta. Τελικά ήθελα χωρίς να το αγοράσω, δεν Δεν καταλάβαινα. βγήκε συνεννόηση. Οι άνθρωποι δεν καταλαβαίνουν εκεί ότι αυτό σημαίνει αβοκάντο, το λένε αλλιώς. Δεν είχα και ίντερνετ. Προφανώς, Δεν είναι προφανώς. άλλη μια μεταβλητή που πρέπει να προσέξει κάποιος. Άρα, βέβαια, υπάρχουν διάλεκτοι. Βέβαια, βέβαια. Όταν ήμουν στην ηλικία σας, παιδιά, είχα πάει με ένα φιλαράκι μου, είχαμε γυρίσει στην Ινδία με backpacks. Έτσι. Και μου είχε κάνει εντύπωση το εξής. Ότι είχαμε ξεκινήσει από το Πακιστάν, από τα σύνορα του Πακιστάν, κατεβαίνοντας προς τα κάτω, είχαμε πάει Γκοa και στις μεγάλες πόλεις και ούτω καθεξής. Παιδιά, η Ινδία, και μάλιστα το έλεγε ο Τσόρτσιλ κάποτε αυτό, είναι μια ιδέα. Με ποια έννοια? Ότι κάθε κρατήδιο, ας πούμε, έχει τη δική του γλώσσα, τα δικά του έθιμα, και μου είχε κάνει εντύπωση, παιδιά, ότι όταν μιλούσαν, ας πούμε, πηγαίναμε τότε, σας λέω, αρχές του 90,
πηγαίναμε σε ταξιδιωτικά γραφεία στην Ινδία για να μας κανονίσουν τα εισιτήρια και όλα αυτά. Και όταν έπρεπε να πάρουν να κλείσουν ξενοδοχεία, ξέρω εγώ, στο Ουτάρ Πραντές ή οποιοδήποτε, ή σε άλλο, ας πούμε, σε άλλο νομό, μιλούσαν αγγλικά μεταξύ τους οι Ινδοί. Γιατί ήταν τελείως διαφορετική και η διάλεκτος και η γλώσσα. Μου είχε κάνει φοβερή εντύπωση τότε, αλλά έτσι είναι. Και το ανέκδοτο είναι ότι πάρε ένα από το Λονδίνο, όποτε είστε, πηγαίνετε μία πάνω Σκωτία, αν καταλάβετε τίποτα. Ακόμα και μέσα στον Ηνωμένο Βασίλειο. Η μητέρα μου κατοικεί στη Γλασκόβη και η αλήθεια είναι δεν βγάζουμε πολύ συνεννόηση. You just not, ξέρεις. Ωραία. Αυτό που ήθελα να πω ήταν για το ίντερνετ. Πολλές φορές μπορεί να αντιμετωπίσουμε, είναι το βασικό μας πρόβλημα. Το ίντερνετ, άμα θα είναι καλό το ίντερνετ στο σπίτι που θα πάμε, στη χώρα που θα πάμε. Υπάρχουν χώρες οι υποδομές είναι καλές, η web. Πλέον ναι. Αλλά αρχικά τα 2 πρώτα χρόνια της νομαδικής μας ζωής είχαν πάρα πολλά προβλήματα. Εκουαδόρ, Κολομβία είχαμε αμέτρητα προβλήματα. Αλλά υπάρχουν και άνθρωποι οι οποίοι έχουν βάλει με αυτό το Starlink και έχουν διαφημίσει το κατάλημά τους ως nomad friendly. Και έρχονται εκεί νομάδες από όλο τον κόσμο για αυτόν τον λόγο. Δηλαδή μπορεί να βάλει σε μια πλατφόρμα, στην Booking, στο Airbnb κτλ. Μια φωτογραφία από την ταχύτητα του ίντερνετ, 500 Mbps. Και έτσι ο κόσμος έχει την ασφάλεια ότι μπορώ να πάω εκεί και να δουλέψω με την ησυχία μου. Γιατί είναι τρομακτικό να πρέπει να δουλέψεις, να μπει σε μια κλίση σε λίγο με τον μαθητή σου ή να βάσεις τα βιντεάκια σου για τη μέρα ή οτιδήποτε άλλο. Και να πέφτει, να γίνει διακοπή ρεύματος κτλ. Ναι. Οπότε, κοίταξε, για να το ξεκαθαρίσουμε και εμείς από την προσωπική μας εμπειρία, η Βραζιλία, η Αργεντινή, η Παραγουάη, η Ουρουγουάη, αυτές οι χώρες, οι υποδομές είναι πάρα πολύ καλές εκεί και μιλάμε για ταχύτητες. Μπαίνουμε σε ένα σπίτι τυχαίο, ας πούμε, και έχουμε 300, 400, 500 Mbps πλέον εκεί πέρα. Τώρα για το Περού, Εκουαδόρ και Κολομβία που είχαμε αμέτρητα προβλήματα πριν 2-3 χρόνια, δεν ξέρω αν έχει αλλάξει το σκηνικό, θα ξαναπεράσουμε και θα δούμε. Αλλά για όσους πηγαίνουν σε χώρες όπου οι υποδομές δεν είναι καλές, θα μπορούσαν να επενδύσουν ίσως σε μια mini Starlink. Φορητό, ας πούμε, δορυφοριάκι για να μπορούν να έχουν την πρόσβαση στο ίντερνετ χωρίς πρόβλημα. Εμείς γενικά πηγαίνουμε και όλες αυτές τις χώρες και παίρνουμε 2 SIM, ας πούμε, πες την αντίστοιχη της, ξέρω εγώ, Vodafone και Cosmote της κάθε χώρας. Έχουμε 2 SIM, γιατί έτσι όπως ταξιδεύουμε εμείς μέσα σε κάθε χώρα, κάποια εταιρεία έχει καλύτερο σήμα, άλλη έχει χειρότερο και το πάμε έτσι. Οπότε έχουμε μια επένδυση αυτού του τύπου και έχουμε πάντα plan B. Άμα μπούμε σε ένα σπίτι και το ίντερνετ είναι χάλια, ελέγχουμε τις 2 SIM. Αν η μία δουλεύει, έχουμε λίγο άγχος. Αν δουλεύουν και οι 2, είμαστε OK. Καμιά φορά πέφτει το ρεύμα. Αν πέσει το ρεύμα, καμιά φορά πέφτουν και το σήμα πέφτει στα κινητά. Άμα είσαι όμως σε κατάλημα με γεννήτρια, μπορεί να τα βγάλεις πέρα γιατί έχουν Starlink. Οπότε όλα αυτά είναι μεταβλητές που παίζουν συνέχεια. Αλλά θυμάμαι για παράδειγμα μια περιπέτεια στην Καρταχένα, όπως λέγεται εκεί στην Κολομβία. Έπεσε το ρεύμα. Εγώ είχα 5-6 ιδιαίτερα back to back, ας πούμε, το ένα μετά το άλλο. Και λέω, Νίκη, έχω μάθημα σε 1 ώρα, φύγαμε. Και είμαστε σε ένα ταξί και πηγαίνουμε από ξενοδοχείο σε ξενοδοχείο. Έχουν γεννήτρια. Και πηγαίνουμε, έχετε γεννήτρια? Ναι, αλλά είμαστε κλεισμένοι. Έχετε γεννήτρια? Όχι, έχετε γεννήτρια. Και τελικά βρίσκω ένα πεντάστερο που έχει, λέμε γρήγορα μέσα, check-in, και έκανα τη δουλειά μου. Πρέπει να είσαι και λίγο έτοιμος, σε ετοιμότητα, να κάνεις πράγματα τα οποία μπορεί να είναι λίγο σαν ορθόδοξο. Έχουμε κάνει power bank για το laptop, ώστε πέφτει το ρεύμα. Αυτό μου δίνει 2 φορτίσεις στο laptop, οπότε είμαστε εντάξει. Μια χαρά. Και το παλεύουμε γιατί είναι ζωτική σημασία. No money, no honey, όπως λένε. Πώς θα πληρώσω τη διαμονή μου αν δεν μπορώ να δουλέψω? Παιδιά, μια ιδέα που ήρθε ακούγοντάς σας. Καταρχήν, μ' αρέσει που μοιράζεστε εμπειρίες, είστε ζωντανά παιδιά. Πολύ, πολύ χαίρομαι τη συζήτησή μας. Ξέρετε τι θα έκανα εγώ με τις εμπειρίες που έχετε? Δεν λέω κάτι φοβερό και τρομερό. Γράψτε ένα βιβλίο, παιδιά. Έχω αρχίσει να το γράφω και έχω αρχίσει. Αλλά πραγματικά έπρεπε να το είχαμε ήδη αρχίσει πιο πριν, γιατί πολλές έχουν ξεχαστεί. Αστείες εμπειρίες, δηλαδή διδακτικές εμπειρίες. Και πρέπει να το κάνουμε πιο... Είστε οι καθήλυν αρμόδιοι να γράψετε αυτό που λέμε οδικό χάρτη του digital nomad lifestyle, ας πούμε. Το δουλεύουμε, work in progress. Do it, de facto do it. Ναι, ετοιμάζουμε ένα course για να μπορέσουμε να βοηθήσουμε με πρακτικές συμβουλές ανθρώπους που θέλουν να το κάνουν. Γνωρίζουμε ότι αυτή τη στιγμή αυτό το market είναι κατά κύριο λόγο, ας πούμε, dominated, όπως λέμε, από τους Αμερικάνους και από Βόρειο Ευρωπαίους. Και δυστυχώς οι Έλληνες πολύ συχνά με αρχικό και πρώτο εμπόδιο την ίδια μας την κυβέρνηση, αλλά μόλις υπερβούμε αυτό το εμπόδιο αρχίζουμε να συνειδητοποιούμε πόσο δυνατοί είμαστε και πόσα πράγματα μπορούμε να κάνουμε, αλλά συχνά αυτό που μας λείπει είναι λίγη καθοδήγηση και κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι έχουν τη διάθεση
να μιλήσουν λίγο με πληροφορίες που έχουν εκ των έσω και να περάσουν σε πρακτικά κομμάτια. Πού ανοίγω τράπεζα, πώς ανοίγω εταιρεία, πού να Σωστό, έχω σωστό. βάση, tax, ας πούμε, minimization κλπ. Γιατί τώρα να είσαι στην Κολομβία και να βγάζεις λεφτά, ξέρω εγώ, και να πληρώνεις όλους τους φόρους στην Ελλάδα χωρίς να είσαι εκεί, μπορεί να μην βγάζει πολύ νόημα. Έτσι, μπορεί κάποιος να το θέλει. Αλλά υπάρχουν πολλά πρακτικά κομματάκια και βηματάκια που πρέπει να ακολουθήσεις. Πλέον ο κόσμος μας είναι τόσο interconnected. Δουλεύουμε, για παράδειγμα, εγώ έχω ανοίξει εταιρεία στην Βουλγαρία, στην Αμερική. Οι άνθρωποι με τους οποίους συνεργάζομαι είναι στη Σρι Λάνκα, στην Ινδία, Ναι. στη Βραζιλία, στην Αργεντινή. Και πλέον μπορεί να πιάσω το κινητό μου και να στείλω ένα μήνυμα στο WhatsApp σε ένα δικηγόρο στην Παραγουάη στα Ισπανικά και μετά να μιλήσουμε με τον Βραζιλιάνο δάσκαλο των Γαλλικών μας που ζει στη Νότια Γαλλία. Όλα αυτά είναι real, by the way. Και έτσι καταλαβαίνεις ότι είμαστε πλέον αυτό και πολύ συχνά βλέπουμε τα πράγματα κάπως έτσι και δεν συνειδητοποιούμε ότι ο κόσμος είναι ένα πράγμα το οποίο πρέπει να δούμε πολύ δυναμικά, αλλάζουν όλα διαρκώς Αλλάζουν όλα. και αυτές οι θέσεις εργασίας θα καλυφθούν από κάποιον. Καλό θα ήταν να σκεφτούμε πώς μπορούμε εμείς να καλύψουμε αυτές τις θέσεις αντί να αφήσουμε κάποιον άλλον να τις καλύψει. Γιατί έχουμε την κατάρτιση, έχουμε τις δυνατότητες και αντί να δουλεύουμε σε ένα εστιατόριο σερβίροντας σουβλάκια ενώ έχουμε κατάρτιση πυρηνικής φυσικής και τη δυνατότητα να λύσουμε προβλήματα τα οποία θα αλλάξουν τον κόσμο, καθόμαστε και δεν μπορούμε να λύσουμε το πιο βασικό πρόβλημα που είναι ότι είμαστε μίζεροι καθημερινά και δεν αισθανόμαστε όμορφα και δεν παράγουμε αυτό που θα μπορούσαμε να παράξουμε για τους άλλους. Και κάτι Σωστό, ακόμα. σωστό. Δεν πρέπει να πέφτουμε θύματα σε παγίδες και να ακούμε τους ανθρώπους που λένε όλα πάνε κατά διαόλου, καταστρεφόμαστε, όλα γίνονται και χειρότερα, όλο και χειρότερα. Η Ελλάδα καταστρέφεται, ο κόσμος μας, η τεχνολογία θα μας λιώσει, δεν θα αποξενωθούμε. Και όλη αυτή η Τελείω. Είναι η τοξικότητα, τοξικότητα, Νίκη. η Είναι η τοξικότητα, τοξικότητα. ναι. Σε γκρεμίζει, σε τρώει Ναι, από μέσα. Ο και μετά άνθρωπος. λες, εντάξει, φταίει η κυβέρνηση, φταίνε τα γονίδια μου, φταίει ο καιρός και δεν μπορείς να αναλάβεις την ευθύνη των πράξεών σου για να πεις, εγώ έχω κάνει το κομμάτι μου. Έχω μάθει αγγλικά, έχω δει το course, ας πούμε, κάποιου ανθρώπου που έχει πετύχει. Ακούω, ας πούμε, όλη μέρα τους ανθρώπους που γκρινιάζουν ή βάζω ένα βίντεο να ακούσω έναν άνθρωπο που τα λέει και ωραία και είναι επιτυχημένος. Εγώ, Έτσι είναι, ας πούμε, έτσι. άμα ακούω όλη μέρα ειδήσεις και ο ποιος σκοτώθηκε και τι έγινε στον κόσμο που δεν μπορώ να βοηθήσω και δεν επικεντρώνομαι σε αυτά που όντως μπορώ να αλλάξω, που είναι ο Έτσι είναι. εαυτός μου και όχι εξωτερικές συνθήκες και αν βρέχει και αν γίνεται κάτι που εγώ δεν μπορώ να αλλάξω γενικότερα, τότε Ας γίνουμε οι έτσι ίδιοι, και στην εγώ το παγίδα, πιστεύω. μας βάζουν τρικλοποδιά κι εμείς. Είναι ένας φαύλος κύκλος όλος αυτός. Και για να, Έτσι είναι. Παιδιά, για να εμείς, αλλάξεις κάτι πρέπει να κάνεις κάτι διαφορετικό. βέβαια, βέβαια, βέβαια. Εμείς οι ίδιοι Ναι. πρέπει να είμαστε οι φωτεινοί, ας πούμε, πυρήνες της ανθρωπότητας. Ο καθένας. Αν είσαι θετικά κείμενος, το έχω κάνει, ελπίζω, με θετικό πρόσημο σε όλη τη ζωή. Δεν άφησα ποτέ να με καταβάλει το περιβάλλον. Δεν φταίει κανένας. Εσύ φταίς που κάθεσαι και τα υπομένεις άμα είναι. Και Σκέψου αν όμως θέλει θετικά. να αναλύσουμε λίγο ορθολογικά τα νούμερα, αυτοί που πιστεύουν ότι εξαφανιζόμαστε, ποτέ πριν στην ιστορία της ανθρωπότητας δεν υπήρχαν τόσοι Έλληνες, ποτέ πριν δεν υπήρχαν τόσοι άνθρωποι που μιλάνε ελληνικά στον κόσμο και ποτέ πριν δεν είχαμε τη δυνατότητα με μια ταυτότητα ή ένα διαβατήριο να πάμε ανά πάσα στιγμή αύριο σε μια νέα χώρα και να πούμε «Γεια σας, ήρθα» και να μας πούν «Καλώς ήρθατε, από εδώ η δουλειά σας, από εδώ το σπίτι σας, είστε ευπρόσδεκτοι». Υπάρχει ένας Αμερικανός φιλόσοφος, ο Στίβεν Πίνκερ, ο οποίος γράφει είναι φιλόσοφος, αλλά γράφει μόνο θετική φιλοσοφία. Και λέει ότι, λέει, rattle your heads, guys, ζούμε στην καλύτερη εποχή της ανθρωπότητας, de facto. Και αυτό που κάνετε εσείς, παιδιά, και το έχετε ζήσει, και αυτό που είπες μόλις τώρα, Κωνσταντίνε, είναι η απόδειξη αυτή. Δεν σφαζόμαστε πλέον. Κάποτε ήσουν κλεισμένο σε ένα μικρό χωριό, έβλεπες τον καθέναν ως εχθρό, τώρα αλλάζει η ανθρωπότητα. Βεβαίως και αλλάζει. Άρα κάνεις. Και πιο πριν, βασικά δεν είχαμε πλυντήριο, δεν είχαμε αυτοκίνητο, δεν είχαμε τηλέφωνο. Και πιο πριν μας έτρωγαν τα λιοντάρια και τα μαμούθ και είχαμε κάτι ακόντια και δεν είχαμε στούγλα και βρεχόμασταν από τη βροχή. Αλλά όχι, θα αποξενωθούμε. Δηλαδή, Τίποτα. Όχι, πώς όχι. γίνεται να τα βλέπουμε όλα τόσο αρνητικά καμιά φορά. Λοιπόν, στα μέσα του 1960 ένας Καναδός φιλόσοφος και καθηγητής, ο Marshall McLuhan, είχε κάνει coin το term που το χρησιμοποιούμε, το παγκόσμιο χωριό. Είχε πει ότι σιγά σιγά η ανθρωπότητα, λόγω κυρίως των επικοινωνιών, της βελτίωσης της τηλεπικοινωνίας, γίνεται global village. Και αυτό είναι. Δηλαδή, πραγματικά προτρέχω λίγο, εσείς σίγουρα το ζείτε καθημερινά, τι σημασία έχει αν κάποιος είναι Περουβιανός ή αν είναι Καταριανός ή αν είναι Βούλγαρος ή Έλληνας.
καμία σημασία. Νιώθουμε τώρα, έχετε κι εσείς την ευκαιρία καθημερινά να νιώθετε πόσο όμοιοι είμαστε. Πόσο όμοιοι είναι οι Να μην άνθρωποι. ξεχνάμε το γεγονός ότι οι αρχαίοι Έλληνες εκεί που διέπρευσαν ήταν στο γεγονός ότι ήταν εντελώς πανέτοιμοι να υιοθετήσουν χαρακτηριστικά άλλων λαών, να υιοθετήσουν πρακτικές άλλων λαών, να ενστερνιστούν άλλες απόψεις κατευθείαν χωρίς να είναι προσκολλημένοι σε συγκεκριμένα fixed mindset ότι εγώ ανήκω Open εδώ. mind. Δεν ήταν ένας λαός του χώρου, έγινε ένας λαός του χρόνου. Και γι' αυτό ολόκληρος ο δυτικός κόσμος πλέον διδάσκει και μελετά μάλλον τον τρόπο ζωής των αρχαίων Ελλήνων, που έφτασαν νέοι, γιατί νομίζουμε εμείς ότι ήταν παλιοί, αλλά οι Αιγύπτιοι τους αποκαλούσαν τον λαό χωρίς λευκά μαλλιά, γιατί μόλις έφτασε, και κατάφεραν μέσα σε ένα πολύ μικρό χρονικό διάστημα, ενώ προϋπήρχαν γίγαντες, να καταφέρουν κάτι πολύ μεγαλύτερο από αυτό που κατάφεραν οι γίγαντες πριν από αυτούς. Και ο τρόπος που το καταφέρνεις είναι, αν είσαι όντως Έλληνας, όπως ήταν αυτοί, να συνειδητοποιήσεις ότι ο Έλληνας δεν σημαίνει κάτι σταθερό, στατικό, κλειστό, που δεν είναι ανοιχτό στο να ενστερνιστεί, αγαπήσει, υιοθετήσει και πάρει μέσα του και το διανθίσει ώστε να μεγαλώσει περαιτέρω αυτό το οποίο έχει πάρει και έχει δημιουργήσει ο άλλος. Έτσι, η ελληνική παιδεία αυτό που σου επιτρέπει να κάνεις είναι να δημιουργήσεις, να δώσεις, να προσφέρεις, να ανταλλάξεις και να αγαπήσεις το διαφορετικό, και όχι να λες εγώ έτσι είμαι και δεν αλλάζω, έχω την καλύτερη χώρα στον κόσμο και όλοι οι άλλοι είναι χειρότεροι. Γιατί αυτό στην πραγματικότητα είναι ανθελληνικό και βαρβαρικό και δεν είναι καθόλου, δεν έχει καμία σχέση με το ελληνικό. Έχεις απόλυτο δίκιο και πολύ χαίρομαι, γιατί ενστερνίζομαι απόλυτα, παιδιά, στη φιλοσοφία τη δική σας που λέτε αυτή τη στιγμή. Πραγματικά, ο ελληνισμός δεν είναι αν είσαι μελαχρινός και οι γονείς σου ήταν όλοι από, ξέρω εγώ, τη Ρούμελη ή οτιδήποτε. Άλλο είναι ο ελληνισμός. Ο ελληνισμός είναι αυτό ακριβώς, να έχεις. Μάλιστα και όσο μιλούσες για τους Αιγύπτιους που μας αποκαλούσαν τότε, αυτοί, πώς το είπες? Ο λαός χωρίς γκρίζα μαλλιά, ας πούμε. Δεν θυμάμαι ποιος Ρωμαίος φιλόσοφος ήταν, δεν ξέρω αν ήταν ο Σενέκας, είχε πει το εξής για τους Έλληνες τότε, οι οποίοι ουσιαστικά Ρωμαίοι κατακτήθηκαν από το πνεύμα αυτό, έτσι, γι' αυτό λέμε Greco-Roman civilization. Είχε πει το εξής: οι Έλληνες είναι τα αιώνια παιδιά. Γιατί σταματάνε συνέχεια, ναι, να ρωτάνε και να θέλουν να μάθουν. Είναι, λέει, τα αιώνια παιδιά. Μου είχε κάνει εντύπωση. Και κολλάει λίγο με αυτό που λες ότι δεν έχουν άσπρα μαλλιά. Στο πνεύμα ήταν νέοι οι άνθρωποι. Τέλος πάντων, πολύ, πολύ σημαντικά. Καλά, κρατάμε άλλο ένα podcast ή δεν ξέρω σε ποια μορφή θα το κάνουμε, να μιλήσουμε για το πόσο η φιλοσοφία σας έχει αλλάξει, διότι δεν είναι κάτι που μπορούμε να το πούμε σε 10 λεπτά. Έτσι, είναι σίγουρα, έχει πολύ ψωμί. Θα μπορούσαμε να μιλάμε για ώρες, βασικά. Εντάξει, εγώ θα ακυρώσω ότι έχω στο ημερολόγιο μου να μιλήσουμε. Λοιπόν, θα ξαναδώσουμε ένα ραντεβού, λοιπόν. 100%. Χαρήκαμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε που μας κάλεσες και ευχαριστούμε και όσους μας παρακολούθησαν, όσους μας τα άκουσαν. Νομίζω είχες και μια τελευταία ερώτηση και θα ήθελα να το αναφέρω, γιατί θεωρώ πολύ σημαντικό, γιατί θα αποτελέσει το πρώτο εμπόδιο για τους νέους οι οποίοι ξεκινάνε να κάνουν το οτιδήποτε. Είχες αναφέρει πώς διαχειριζόμαστε το ζήτημα των haters σε ένα μήνυμα που μας έστειλες. Και ήθελα να πω ότι οι haters είναι το πρώτο εμπόδιο που πρέπει να υπερβεί κάποιος, γιατί όποιος θέλει να κάνει κάτι θα υπάρχουν haters. Ο μόνος άνθρωπος που δεν έχει haters είναι αυτός που δεν κάνει τίποτα. Αν θες να κάνεις κάτι, σίγουρα θα βρεθούν χιλιάδες έως εκατομμύρια άνθρωποι που θα σου πούνε γιατί το κάνεις αυτό, θα πετύχεις, δεν θα πάει καλά, είσαι άχρηστος, θα αποτύχεις, δεν έχεις τα προσόντα, δεν έχεις το ένα, δεν έχεις το άλλο. Θέλω να πω στους νέους που ξεκινάνε τώρα, γιατί και εγώ είχα ακριβώς τα ίδια προβλήματα και μάλλον πολύ χειρότερα από άλλους και σίγουρα άλλοι είχαν πολύ χειρότερα από μένα. Υπήρξαν άνθρωποι που μου είπαν δεν θα γίνεις ποτέ καθηγητής, δεν είσαι καλός, δεν το έχεις. Την επόμενη χρονιά πήγα σε ένα από τα καλύτερα σχολεία της Αγγλίας, την επόμενη ήμουν head of department και 2 χρόνια μετά είχα φύγει σε ένα international school με πληρωμένο σπίτι, με εξαιρετικό μισθό, με πισίνα και ξέρω εγώ τι άλλο, και μετά από 2 χρόνια έστησα την εταιρεία μου. Λοιπόν, σε αυτούς τους ανθρώπους οι οποίοι θέλουν να ξεκινήσουν τώρα και συναντάνε αυτό το εμπόδιο που είναι το αρχικό εμπόδιο, θέλω να τους πω ότι αφήστε αυτούς τους ανθρώπους να γίνουν ένα benchmark για το τι θα πετύχετε ένα βήμα τη φορά. Αυτοί οι άνθρωποι που έρχονται και σας λένε δεν μπορείς να κάνεις αυτό, πάρτε το
Βάλτε το κάτω, κάντε το βηματάκια και βγάλτε ένα timeline για το πότε θα πετύχετε κάθε ένα από αυτά τα χτυπήματα σε κάνει πιο δυνατό. Απλώς πρέπει να Προφανώς. προσέξεις να μην δεχτείς την πραγματικότητα που προσπαθούν αυτοί οι άνθρωποι να δημιουργήσουν μέσα στο μυαλό τους, αλλά να τα πάρεις και να τα χρησιμοποιήσεις ως εμπόδια που θα οδηγήσουν την πορεία σου μέχρι να φτάσεις στην επιτυχία. Ας αυτό που λες και το κλείνουμε, πεισμώνεις όταν έχεις κριτική και αρνητική κριτική, είτε είναι δικαιολογημένη είτε όχι. Πεισμώνεις και λες, όχι, θα τα καταφέρω. Εμένα με καθοδήγησε επειδή στη ζωή μου πολύ αυτό. Όχι, Ρόμπερτ, την πρώτη φορά που ας πούμε ανοίξαμε το Facebook, μια πλατφόρμα και είδαμε χιλιάδες ανθρώπους να μας βρίζουν, θα μπορούσαμε να μην είχαμε πεισμός, θα μπορούσαμε να είχαμε κλείσει το λογαριασμό μας. Εκεί όμως είναι που πρέπει να πιστέψεις στον εαυτό σου και να ξέρεις πολύ καλά ποιος είσαι. Μην αφήσεις τη γνώμη του άλλου να επηρεάσει το πώς βλέπεις εσύ τον εαυτό σου. Ξέρεις ποιος είσαι, έχεις καλές προθέσεις, είσαι καλός άνθρωπος και άσε τους άλλους να χτυπιούνται. Αυτά, σε ευχαριστούμε και πάλι που μας κάλεσες και Λοιπόν, θα ανυπομονούμε να είμαστε σε ξαναπούμε. επαφή. Πολύ χάρηκα και σας ευχαριστώ για τον χρόνο σας. Και καλή συνέχεια. Καλή Ευχαριστούμε παγίδα. πολύ. Γεια σου, Επίσης, Ρόμπερτ. μέχρι την επόμενη Γεια φορά. χαρά, γεια.